Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Καλό μεσημέρι σε όλους. Ονομάζομαι Θεοχάρης Κατράνης και σας καλωσορίζω για ακόμα μια φορά σε αυτήν τη σειρά με τα σύντομα εκπαιδευτικά βιντεάκια με θέματα το marketing. Σήμερα θα σας μιλήσω για τους παράγοντες του εκτενές περιβάλλοντος του marketing και όπως είπαμε είναι οι παράγοντες τους οποίους μια εταιρεία δεν μπορεί να επηρεάσει με τις αποφάσεις της. Στην αγγλική ορολογία, στα αγγλικά υπάρχει η ορολογία η οποία ονομάζεται PESTEL. P-E-S-T-E-L. Αρχίζει με τους λόγους τους πολιτικούς, οι οποίοι φυσικά είναι political, μετά είναι η economical, είναι λόγοι οικονομικοί, το S για social, για λόγους κοινωνικούς, μετά είναι το T που είναι το technological, που αναφέρεται στην εξέλιξη της τεχνολογίας, μετά είναι το E που είναι το ecological, που έχει να κάνει με το περιβάλλον, και τέλος είναι το L, το οποίο έχει να κάνει με legal, το οποίο είναι η νομική πτυχή αυτού του παράγοντα. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Σας ευχαριστώ και πάλι. Να είστε καλά. Θα μιλήσουμε και πάλι αύριο. Καλή σας μέρα. Γεια σας.